So, good afternoon. Καλησπέρα σας. It is so wonderful to be back here in Greece, Είναι υπέροχο να ξαναβρίσκομαι πάλι εδώ στην Ελλάδα, because I love the Greek people διότι αγαπώ τους Έλληνες and I love the Greek ways. και αγαπώ και τους ελληνικούς τρόπους. And I want you to think and be positive. Και θέλω να σκέφτεστε και να είστε θετικοί. And while things look perhaps quite dark, Και ενώ τα πράγματα ίσως φαίνονται κάπως σκοτεινά, I can tell you that much work is being done here on the other side in our spirit world. μπορώ να σας πω ότι εδώ στην άλλη πλευρά, στον πραγματικό μας κόσμο, γίνεται πάρα πολλή δουλειά To work with you and for you. για να εργαστούμε μαζί σας και για λογαριασμό σας. There is much help from spirit Υπάρχει πολλή βοήθεια από το πνεύμα and also from the angelic realms. και επίσης από τα αγγελικά βασίλεια. But some of you are aware Μερικοί όμως από εσάς όντως έχετε επίγνωση and some of you may not be aware. και μερικοί άλλοι ίσως όχι. But we are with you. Όμως εμείς είμαστε μαζί σας. I appreciate it has been a long time Εκτιμώ ότι έχει περάσει αρκετός καιρός that this darkness seems to have been around you. όπου φαίνεται αυτό το σκοτάδι να είναι γύρω σας. But if you lift your hearts, if you listen to the words of God, Εάν όμως ζείτε με την καρδιά σας και ακούτε τα λόγια του Θεού guiding you, να σας καθοδηγούν, listen to your own inner being, και ακούτε το δικό σας βαθύτερο είναι, then you will rise much quicker into the lightness. τότε θα ανυψωθείτε πολύ πιο γρήγορα στην ελαφρότητα. The energies have been changing so much and so quickly, Οι ενέργειες αλλάζουν τόσο πολύ και τόσο γρήγορα. and we in the spirit world, as I have said before, are pleased at the way things are moving. Και εμείς στον πνευματικό κόσμο, όπως έχω ξαναπεί, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι με τον τρόπο που κινούνται τα πράγματα On the earth plane. εδώ στο γήινο πεδίο. While it may not mean so much, so quick for you, Αυτό βέβαια μπορεί να σημαίνει ότι δεν είναι τόσο πολλά ή τόσο πολύ γρήγορα για εσάς. you have to remember we are dealing here with thousands of years of darkness. Αλλά χρειάζεται να θυμάστε σε αυτό το σημείο ότι έχουμε να κάνουμε με πολλά χρόνια σκοτάδι. But I promise you things are changing, Σας υπόσχομαι όμως ότι τα πράγματα αλλάζουν and they are changing in a wonderful way. και αλλάζουν με έναν υπέροχο τρόπο. But the earth has to be cleansed, Η γη όμως χρειάζεται να εξαρνιστεί and you can help with this. και εσείς μπορείτε να βοηθήσετε σε αυτό. You can send your love into Mother Earth, Μπορείτε να στείλετε την αγάπη σας μέσα στη Μητέρα Γη, because without Mother Earth we would perish and die. διότι χωρίς τη Μητέρα Γη θα πεθαίναμε, θα χανόμαστε. She gives us everything we need. Εκείνη μας δίνει όλα όσα χρειαζόμαστε. But sometimes she also needs love. Μερικές φορές όμως και εκείνη χρειάζεται αγάπη. I want you to feel the warmth of the sun on your skin Θέλω να νιώσετε τη ζεστασιά του ήλιου στο δέρμα σας and know this also is the light of God. και να γνωρίζετε ότι επίσης αυτό είναι το φως του Θεού. Turn your face to the sun Γυρίστε το πρόσωπό σας προς τον ήλιο and feel the vibrations, και νιώστε τις δονήσεις and you will feel that change in your heart και θα νιώσετε αυτή την αλλαγή στην καρδιά σας so quickly. τόσο γρήγορα. So when you are feeling a little bit down, Όταν λοιπόν νιώθετε κάπως καταβεβλημένοι, know you are never, ever, ever alone, να γνωρίζετε ότι ποτέ μα ποτέ δεν είστε μόνοι, because we are with you. διότι εμείς είμαστε μαζί σας. We are working and we are guiding you. Εργαζόμαστε και σας καθοδηγούμε Know και γνωρίζουμε
You will never, ever Και να γνωρίζετε κι εσείς ότι ποτέ μα ποτέ want. δεν θα θελήσετε. Your needs will be met. Οι ανάγκες σας θα καλυφθούν. Maybe not in the way you expect, Ίσως όχι με τον τρόπο που περιμένετε, but they will be met όμως θα καλυφθούν. because you are all so well protected. Διότι όλοι σας βρίσκεστε κάτω από τόσο μεγάλη προστασία. And it lifts our heart here in spirit Και εδώ, στον κόσμο του πνεύματος, ανεβάζει την καρδιά μας. when we see you gathering in groups. Όταν σας βλέπουμε να συγκεντρώνεστε σε ομάδες. And I have said now for over 2 years, stay within your groups. Και όπως έχω πει εδώ και 2 χρόνια, μείνετε στις ομάδες σας. As you stay within your groups of like-minded people, Και καθώς μένετε στις ομάδες σας με ανθρώπους που σκέπτονται το ίδιο με εσάς, it will lift your heart and your vibration. αυτό θα ανυψώσει την καρδιά σας και τη δόνησή σας. When your vibration is lifted, Και όταν η δόνησή σας ανυψωθεί, the dark energies cannot penetrate into you. οι σκοτεινές ενέργειες δεν μπορούν να διεισδύσουν μέσα σας. The dark energies cannot live in the light. Οι σκοτεινές ενέργειες δεν μπορούν να ζήσουν στο φως. And so the more you talk of love, Όσο λοιπόν περισσότερο μιλάτε για αγάπη and the more you help other people, και όσο περισσότερο βοηθάτε άλλους ανθρώπους, of course you are helping yourself and the world. φυσικά βοηθάτε τους εαυτούς σας και τον κόσμο. And look around you and see how many beautiful things. Και κοιτάξτε γύρω σας και δείτε πόσα όμορφα πράγματα. Even in your winter time, Ακόμα και στο χειμώνα σας you have flowers. έχετε λουλούδια. So give gratitude for what you have. Δώστε λοιπόν ευγνωμοσύνη για αυτά που έχετε. Because if you let the Creator, Διότι αν αφήσετε τον Δημιουργό, God, το Θεό, know that He is serving you and making you happy, να γνωρίζει ότι σας υπηρετεί και σας κάνει ευτυχισμένους, then your happiness will grow. τότε και η δική σας ευτυχία θα μεγαλώσει. And your happiness will grow by loving others. Και η δική σας ευτυχία θα μεγαλώσει αγαπώντας άλλους. As you've seen today, how unconditional love, pure love, Όπως είδατε σήμερα, με ποιο τρόπο η αγνή αγάπη, η ανεφόρον αγάπη, heals so quickly, θεραπεύει τόσο γρήγορα, without pain. χωρίς πόνο. For the unconditional love, of course, is the love of God. Διότι φυσικά η ανεφόρον αγάπη είναι η αγάπη του Θεού. So as you love each other and spread this out, Καθώς λοιπόν αγαπάτε ο ένας τον άλλον και το εξαπλώνετε και το διαδίδετε αυτό, the love and light of God is penetrating places that you can't reach. But το φως και η αγάπη του Θεού διεισδύει σε μέρη όπου εσείς δεν μπορείτε να φτάσετε. Όμως, as your vibrations reach out καθώς οι δικές σας δονήσεις κάνουν προς τα έξω, to another σε κάποιον άλλον and another και σε άλλον ακόμα and another, και άλλον, and then their vibrations και τότε, ripple out, και τότε και οι δικές τους δονήσεις κάνουν κυματισμούς και φτάνουν προς τα έξω. you can see how easily it is Μπορείτε να δείτε πόσο εύκολα είναι for our energies to start making a huge difference to this world. οι ενέργειές μας να αρχίσουν να κάνουν μια πολύ μεγάλη διαφορά σε αυτόν εδώ τον κόσμο. This world is a beautiful place. Ο κόσμος αυτός είναι ένα όμορφο μέρος. There are some in this world that wish to destroy for greed, Υπάρχουν κάποιοι σε αυτόν εδώ τον κόσμο που θέλουν να τον καταστρέψουν από απληστία and wealth και για τον πλούτο and power. και για δύναμη. But I tell you, Αλλά σας λέω, you have more power in each one of you than they have in their little finger. έχετε περισσότερη δύναμη μέσα σας ο κάθε ένας από όσοι έχουν αυτοί στο μικρό τους δαχτυλάκι. For they have lost their connection to God.
διότι έχουν χάσει τη σύνδεσή τους με τον Θεό. And that is where the power is. Και εκεί ακριβώς είναι που βρίσκεται η δύναμη. And I know sometimes when we're not well or we feel low, Και γνωρίζω ότι μερικές φορές όταν δεν νιώθουμε καλά ή νιώθουμε καταβουλημένοι, we may feel we have lost that connection for a short time. ίσως να νιώσουμε ότι έχουμε χάσει για λίγο τη σύνδεσή μας. But I will say, God never leaves you, Θα πω όμως ότι ο Θεός ποτέ δεν σε αφήνει and He was always waiting for you to reconnect. και σε περιμένει πάντα να επανασυνδεθείς μαζί του. The love from your Father God Η αγάπη από τον Πατέρα Θεό is so beautiful είναι τόσο όμορφη and so overwhelming. και τόσο κατακλυσμιαία, It is really hard for you to understand. που είναι στα αλήθεια δύσκολο για εσάς να το καταλάβετε. But when you tap into your unconditional love, that is just a tiny, tiny seed of the love that God has for you. Όταν όμως αγγίξεις αυτή την δική σου εσωτερική άνεφορον αγάπη, τότε θα καταλάβεις ότι αυτό είναι παρά ένας μικρός σπόρος της αγάπης που έχει ο Θεός για σένα. So I ask you to spread this love out to each other, Σας ζητώ λοιπόν να εξαπλώσετε αυτή την αγάπη προς τα έξω ο ένας τον άλλον to people you may not even know, και σε ανθρώπους που ίσως δεν γνωρίζετε καν, to people you may just pass in the street, σε ανθρώπους που μπορεί απλά να περνάνε τον δρόμο, to the animal kingdom. στο ζωικό βασίλειο. And I ask you never, ever underestimate the power of unconditional love. Και σας ζητώ ποτέ μα ποτέ να μην υποτιμάτε τη δύναμη της ανεφόρων αγάπης. And so I will say, Έτσι λοιπόν θα πω, we send you love here from all your friends σας στέλνουμε λοιπόν από εδώ αγάπη για όλους σας τους φίλους and the people that you know in the spirit world και για τους ανθρώπους που γνωρίζετε στον κόσμο του πνεύματος, who are watching and guiding you. οι οποίοι παρακολουθούν και σας καθοδηγούν. And we are so pleased how everyone here Και είμαστε τόσο ευχαριστημένοι που όλοι εδώ is working towards a better life, δουλεύουν προς μια καλύτερη ζωή. not for yourselves, Όχι μόνο για τον εαυτό σας, but also for the lives of your friends αλλά επίσης και για τις ζωές των φίλων σας and family. και τις οικογένειες. And so with this, Έτσι λοιπόν με αυτό I will leave you with all our love. θα σας αφήσω με όλη μας την αγάπη.